Ηράκλειο της Πάτρας, εκπροσωπεί μια μεγάλη ομάδα φοιτητών που έχουν έρθει εδώ στο Super B. Γιατί έχουν έρθει? Είναι οπαδοί, φίλοι της ομάδας της Κρήτης του Όφη. Θέλουν να διαβάσουν μια διαμαρτυρία. Επέλεξαν το Super B για να το κάνουν στην πόλη μας. Να διαβάσουν μια διαμαρτυρία γιατί δεν ανέβηκε η ομάδα τους στην Αλφα Εθνική. Κύριε Παντουβά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Από όσο γνωρίζετε, 70 χρόνια μετά τη μάχη της Κρήτης, ξεκινάει μια δεύτερη μάχη, αυτή τη φορά όχι εναντίον Γερμανών κατακτητών, αλλά εναντίον του κατεστημένου που μαστίζει εδώ και χρόνια το χώρο του ποδοσφαίρου. Πάντοτε με την ανοχή της πολιτείας. Στις 5 και 4 σήμερα πληροφορηθήκαμε ότι η διορισμένη Επιτροπή Αδειοδότησης απέρριψε το φάκελο του Όφη, μη δίνοντας στη δημοσιότητα το σκεπτικό της απόφασης. Στο πρωτάθλημα των διεφθαρμένων, άκρως διεφθαρμένων και ύποπτων αγώνων, σύμφωνα με την UEFA, των επιλεκτικών ανοιγμάτων των φακέλων, του άσο ημίχρονο, διπλό τελικό, του ακριβού σκορ, ένα καθαρό Όφη του πειράζει. Ένα Όφη κοντά στο κατεστημένο του, κοντά στο συνδυακό του πρωτάθλημα. Ένα Όφη με οπαδούς που προάγουν τον οπαδικό και όχι μόνο πολιτισμό, όπως είδαμε και στο τελευταίο μάτς με τον Πάσ Γιάννενα. Ένα Όφη που μόνος του πολεμάει 2 χρόνια τώρα σε πολλαπλά μέτωπα. Ένα Όφη που, αν δεν υπήρχαν οι πληγές του παρελθόντος, θα ήταν αυτοχρηματοδοτούμενος, που ζει από τον κόσμο του και από τον υστέρημα των απλών κριτικών. Και δεν υπάρχει πουθενά αναφορά στους φακέλους της UEFA και τα στημένα. Αυτό αξίζει να το τονίξουμε. Αυτός ο Όφη τους ενοχλεί, να αποτελεί εμπόδιο στα σχέδιά τους. Σήμερα καταδίκασαν τον Όφη στη διάλυση, αυτή που πέρσι του έκοψαν την άνοδο με ανύπαρκτο offside. Σήμερα ολοκληρώθηκε το έγκλημα που εδώ και 2 χρόνια ενορχιστρώνεται. Απαιτούμε άμεση ανάκληση της απόφασης, άνοιγμα όλων των φακέλων αδειοδότησης και ίση μεταχείριση προς όλους. Γιατί δεν σας είπαν για ποιο λόγο κόπηκε ο Όφη? Διότι πολύ απλά στην Ελλάδα που ζούμε, τίποτα δεν είναι απαραίτητο να γίνει. Δηλαδή η ΕΠΟ πρέπει πολύ απλά να ανακοινώσει την απόφασή της και τον τρόπο που πάρθηκε η απόφαση. Αν ήταν ομόφωνη, αν ήταν με ψήφους και δεν υπάρχει πουθενά ούτε. Και ποιο είναι το πρόβλημα να μην το πει? Το πρόβλημα για να μην το πει είναι ότι πολύ απλά θα μπορέσει σε εύλογο χρονικό διάστημα όχι να αντιτάξει τα επιχειρήματά του, έτσι ώστε να μπορέσει να προβεί σε. Και τώρα μπορεί να πάει να προσφύγει ο Όφη. Δυστυχώς δεν μπορεί, γιατί δεν ξέρει για ποιο λόγο του απέριψαν το φάκελο. Μπορεί να το μάθει, νομίζω. Είναι ενδιαφέρον, δεν μπορεί. Αυτό ακριβώς. Προφανώς. Μπορεί να το μάθει, αλλά δεν ξέρουμε σε πόσο χρόνο θα το μάθει. Μάλιστα. Και αν επικυρωθεί η βαθμολογία, τότε ακόμα και αν το μάθει, δεν θα μπορεί να αλλάξει κάτι. Μάλιστα, είναι ναι, πριν επικυρωθεί η βαθμολογία. Έχει κάνει ενέργειες η ποδοσφαιρική ομάδα? Έχει νομική εκπροσώπηση η οποία θα κινηθεί στην κατεύθυνση του να μάθει για ποιο λόγο και να κάνει την προσφυγή? Πριν επικυρωθεί η βαθμολογία, βεβαίως. Σαφέστατα. Από όσο γνωρίζω, σήμερα μιλώντας και στο Ηράκλειο με διαφόρους συναδέλφους σας, ο ίδιος ο κ. Μαχλάς και το νομικό τμήμα του Όφη θα προβούν στις ανάλογες διαδικασίες. Ζήτησαν το σκεπτικό της απόφασης μέχρι αύριο, ώστε να μπορέσουν να καταθέσουν τα επιχειρήματά τους. Και από ό,τι έμαθα, ο ίδιος ο Νίκος Μαχλάς αύριο θα πάει να καταθέσει τον φάκελο στον κύριο Πιλάδη, ώστε να ανοιχτεί στη Βουλή, να ανοιχτεί δημόσια. Και να φανεί αν όντως χρωστάει ο Όφη ή όχι. Γιατί μαθαίνουμε κι εμείς από διάφορες πηγές. Υπάρχει περίπτωση να χρωστάει και να το ξέρετε? Φυσικά και υπάρχει περίπτωση να χρωστάει και να μην το ξέρουμε. Αλλά όταν υπάρχουν 4 δικηγόροι, συγκεκριμένα ο ένας τους είναι ίσως η κορυφή σε αυτού του είδους διαδικασίες, σε αυτού του είδους το νομικό κομμάτι. Οι οποίοι σου διαβεβαιώνουν ότι όχι, δεν χρωστάει και έχει μια ακίνητη περιουσία που ξεπερνάει τα 25 εκατομμύρια ευρώ, δεν βλέπω το λόγο του να μην είναι βιώσιμη η ομάδα. Μπορεί να είναι βιώσιμη αυτή η ομάδα στην Αλφα-Εθνική? Βεβαίως μπορεί να είναι, διότι αν σκεφτούμε ότι τα χρέη της ΠΑΕ όφη, αν έρχονται γύρω στα 2 εκατομμύρια ευρώ, αυτομάτως 2,2 εκατομμύρια ευρώ είναι τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Ναι. Μπορεί να ίσως και λύσει από εκεί το. Ακριβώς. Τα εισιτήρια διαρκείας, οι χορηγίες. Η έτερη ομάδα της πόλης μας, ο Εργοτέλης, προπληρώθηκε 3 εκατομμύρια ευρώ για 3 χρόνια από τον ΟΠΑΠ, τα οποία ακόμα δεν έχει διαθέσει. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα χρήματα θα ήταν μια σημαντική ανάσα για τον Όφη. Αν τελικά όλα αυτά δεν ευδοκιμήσουν και ο Όφη παραμείνει στη Β' Εθνική, τι σκέφτεστε? Β' Εθνική είναι σε διάλυση αυτή τη στιγμή. Για γιατί το κέρδισε? Γιατί δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο οικονομικό βάρος. Γιατί δεν μπορεί να αντέξει να έχει μια ομάδα υψηλής κλάσης για το επόμενο πρωτάθλημα, όταν θα πρέπει να ανασυγκροτηθεί, όταν ήδη θα έχουν χαθεί χρήματα και ώρες στα δικαστήρια, γιατί τα δικαστήρια είναι τόσο χρόνος όσο και χρήμα. Και αν αυτά τα δικαστήρια δεν βγάλουν κάτι θετικό, τότε αυτομάτως αυτά τα χρήματα φεύγουν από τα ταμεία του Όφη που θα μπορούσε να καλύψει άλλες πληγές. Όταν έχουμε κάποιες καραβιές ξένων παιχτών της τελευταίας χρονιάς,
του office της Super League, οι οποίοι ήταν απλήρωτοι μέχρι και φέτος. Και φέτος η διοίκηση Μαχλά κατάφερε και ρύθμισε ή εξόφλησε. Τότε δεν βλέπω τον λόγο. Κινδυνεύει από προσφυγές παιχτών. Δεν κινδυνεύει από προσφυγές παιχτών. Ο μόνος που είχαν προσφυγή ήταν ο Μανούσος, με τον οποίο έχει διακανονιστεί ήδη το χρέος και μιλάμε για ένα χρέος περίπου στα 25.000 ευρώ. Άρα λοιπόν, υπάρχει κίνδυνος να μην παίξει ο office στην Πιτεχνική. Αυτό μου λέτε. Αυτή τη στιγμή, όπως το βλέπουμε, ναι. Αν μείνει στη Βιταθνική. Ενώ με την Αλφα Εθνική θα πάρει χρηματοδότηση και θα αρχίσει σιγά σιγά να ανακάμψει. Ακριβώς. Εύχομαι ό,τι το καλύτερο στην ομάδα σας. Να είστε καλά. Γιατί ο Όφη είναι μια ιστορική ομάδα της Κρήτης, ιστορική ομάδα της Ελλάδος, με μεγάλες επιτυχίες. Έχουν περάσει μεγάλα ονόματα του ποδοσφαίρου από εκεί και προπονητές και παίχτες. Και νομίζω ότι με μια πιο προσεκτική διαχείριση για το μέλλον και με μια δίκαιη, αν θέλετε, απόφαση για το παρόν, πιστεύω θα πάτε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλά. Και εγώ ευχαριστώ το κανάλι σας. Το τρίτο Green Days.